Γεια σας και πάλι παιδιά. Την προηγούμενη φορά είχα παρουσιάσει ένα ηχεία Xiaomi. Σήμερα θα παρουσιάσω κάτι τελείως διαφορετικό. Είναι ένα ηλεκτρικό καπέλο για τζάκι. Τι κάνει αυτό? Αυτό τοποθετείται στο τελείωμα της καμινάδας επάνω και κάνει ελκυσμό. Τραβάει δηλαδή την κάπνα σε περίπτωση που το τζάκι είναι προβληματικό και καπνίζει, ντουμανιάζει κάτω. Λοιπόν, το μοτεράκι του είναι εδώ μέσα, είναι 90W, δέχεται ρυθμιστή στροφών, ούτως ώστε να μπορούμε να ρυθμίζουμε σε όποιο σημείο θέλουμε εμείς για να τραβάει ομαλά. Από εκεί και πέρα το καπάκι είναι αλουμινένιο, το φτεράκι του είναι επίσης αλουμινένιο, χυδό αλουμίνιο, γαλβανιζέ λαμαρίνα το υπόλοιπο, δεν κάνει φασαρία σχεδόν καθόλου. Εδώ βλέπουμε έχει αντικραδασμικά λαστιχάκια, έτσι, για να απορροφά τους κραδασμούς. Η βάση είναι γαλβανιζέ, είπαμε. Φτιάχνεται σε οποιαδήποτε διάσταση θέλουμε. Τη μετράμε είτε έξω-έξω είτε εσωτερικά και φτιάχνουμε βάση σύμφωνα με τα μέτρα που θέλουμε εμείς. Κατασκευάζεται στην Ελλάδα εξ ολοκλήρου. Δεν κάνει θόρυβο καθόλου και γενικότερα κάνει πολύ καλή δουλειά στο να τραβάει και να μην καπνίζει το τζάκι. Δηλαδή απευθύνεται σε προβληματικά τζάκια, σε αυτά που καπνίζουμε τέλος πάντων. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Σε γενικές γραμμές πάντως είναι πολύ καλό. Αν έχετε πρόβλημα με το τζάκι, το συνιστώ. Ευχαριστώ πολύ.